Ποιες είναι οι αναμνήσεις σας γενικά από την επταετία, τι θυμάστε πιο έντονα? Θυμάμαι αρκετά πράγματα. Αν και, καταρχάς ονομάζομαι Οικονομούλας Γεώργιος και είμαι τη Φαρκαδόνα, Τρικάρο. Θυμάμαι, αν και τότε σε νεαρή ηλικία, δεν υπήρχε μέσο ενημέρωσης, παρά μόνο κάτι τοπικές εφημερίδες και μία Θεσσαλονίκης που έρχονταν στο χωριό μας. Μακεδονία θυμάμαι το όνομά της. Τότε γράψαν πρώτη φορά ότι ανέλαβε την εξουσία ο στρατός, ότι έγινε πραξικόπημα. Αμέσως έπεσε μια παγωμάρα στο χωριό. Καταλάβει τους ανθρώπους, σκητροπούς, σκεφτικούς. Αυξήθηκε η παρουσία της αστυνομίας για έλεγχο. Σβήναν τα φώτα νωρίς το απόγευμα. Υπήρχαν τα τάγματα, τα τέα που λέγαμε, με τα όπλα. Οι χωριανοί μας που ήταν δεξιοί φοβέριζαν τους υπόλοιπους. Όσοι ήταν αριστεροί δηλαδή. Όσους ήταν αριστεροί. Θυμάμαι πινακίδες βάλαν στους δρόμους. Ενδεικτικές πινακίδες, διαιρείτε την τάξη, μην πτύετε στο δάπεδο. Βάλανε για τα χαρτιά, ρίχνει τα χαρτάκια εντός των δοχείων. Γενικά υπήρχε μια αυστηρότητα. Τα παιδιά τότε που πηγαίναν στο σχολείο, τα μικρά, καθόταν όλη την ημέρα. Τους επιβάλλανε, καθόνται όλη την ημέρα εκεί. Υπήρχαν υπουργές, αγόρια, κορίτσια, για να μην ξεχωρίζουν κοινωνικές τάξεις. Και από την άλλη μεριά έξω υπήρχε και ο τρόμος. Έχω δει ανθρώπους να τους παίρνουν βράδυ από το σπίτι τους, αριστερούς, να τους κρατάνε στο τμήμα μέσα και την άλλη μέρα να εξαφανίζουν. Τα αρχαία που μαθαίναμε ήταν ελάχιστα, ό,τι μαθαίναμε από εφημερίδες. Μετά όταν έγινε το Πολυτεχνείο και αυτό το μάθαμε, εντάξει, μπορώ να πω ότι ο κόσμος λίγο αναθάρηκε, πήρε λίγο θάρρος, αλλά πάλι δεν ηρεμήσαν τα πράγματα. Τα πράγματα ηρεμήσαν μετά το πραξιμό της Κύπρου. Θυμάμαι και αυτό, πότε έγινε η επιστράτευση. Έβλεπα κόσμο να αγκαλιάζεται και να φεύγει, άλλοι να κλαίνουν. Επιτάξαν αυτοκίνητα, φορτηγά, ζώα. Και αυτά που μαθαίναμε, όταν πλέον έπεσε και η Κύπρος, όταν καταλήφθηκε η Κύπρος, πήγαιναν και ήταν η συνήθιση υπόπτη αριστερή. Ό,τι και αν γινόταν, τους κοβρώσαν κάθε 3 χιλιόμετρους στο τμήμα. Υπήρχαν προσπάθειες να τους βάλουν να υπογράψουν ότι δεν είναι κομμουνιστές. Δηλαδή να κάνουν δήλωση σαν μεταμέλεια. Σαν μεταμέλεια, σαν μετάνια. Υπήρχαν και πολλοί που γύρισαν. Αλλά αυτοί που ήταν οι πιο σκληροπενικοί και δεν άλλαζαν μυαλό, αυτούς τους στέλνουν εξορία. Με χτυπήματα, έχω δει άνθρωπο να τον έχουν σπάσει το ξύλο, να τον τραβάνε στον δρόμο, γιατί δεν στεκόταν να πάει στο τμήμα. Και αυτά που τα βλέπαμε εμείς φοβόμασταν. Υπήρχε καμιά προσπάθεια αντίσταση στο χωριό, δηλαδή εσείς οι νεότεροι, οι γύρω πόλεις, Λάρισα, Τρίκαλα? Όχι, δεν υπήρχε καμία προσπάθεια αντίστασης. Δεν υπήρχαν οργανωμένα άτομα στο χωριό για να μπορέσουν να κάνουν μια αντίσταση σε αυτό το πράγμα. Απλώς με το Πολυτεχνείο και μετά που έγινε, αλλάξαν λίγο τα πράγματα, πήραμε πιο πολύ θάρρος.
Γιατί παλιά θυμάμαι μέχρι και ο δάσκαλος ερχόταν στο σπίτι και χτυπούσε τις πόρτες αν είμαστε μέσα. Βράδυ, δάσκαλος. Δάσκαλος παπάς και ο πρόεδρος της εξουσίας. Ο Ορφέκας ήταν πρώτος. Αυτά θυμάμαι. Βλέπετε να υπάρχουν κοινά στοιχεία του τότε με το σήμερα? Όχι, όχι. Σε καμιά περίπτωση. Σήμερα υπάρχουν πιο πολλές ελευθερίες.